Λοιπόν, καλημέρα σας. Εδώ έχουμε δύο ηλιοθεραπιστές που ξαπλώνουν εδώ πέρα και είναι ανέμελοι. Στη συνέχεια εδώ πέρα βλέπουμε τον ναυαγοσώστη, ο οποίος προσέχει εδώ πέρα τον κάθε κολυμβητή. Στη συνέχεια βλέπουμε εδώ πέρα τον ανέμελο κολυμβητή, ο οποίος ξαφνικά αρχίζει και πνίγεται. Πνίγεται. Εδώ ο ναυαγοσώστης τρέχει για να τον σώσει. Γρήγορα, πετάτε τα σωσίβια, γρήγορα. Ρε, ο άνθρωπος πνίγεται ο άνθρωπος. Σώστε τον. Ευτυχώς, γρήγορα ο ναυαγοσώστης πετάει και με ξαπλώσει να πας και βοηθήσει την κατάσταση. Έλα, εντάξει και γρήγορα. Έλα, βγάλτε τον έξω. Βγάλτε τον γρήγορα. Βγάλτε τον. Κάνε του τέτοια, πώς τα λένε. Ανάσες, γρήγορα, να μπορέσει να επανέλθει ο κολυμβητής. Δώσε το φίλι της ζωής. Γρήγορα. Εντάξει, έζησε. Πάλι καλά. Περάσαμε μια δύσκολη στιγμή αυτή τη στιγμή. Να είστε καλά. Μπράβο. Φίλε, εσύ. Πιθάρι σου καλά. Πιθάρι σου κύριε σίγουρο. Τέλος. Αποστολή εξετελέστη.